Έχετε κάτι να ρωτήσετε, κύριε Πουλάκη? Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, με την πλαστική, με την ειρηνοπλαστική βελτιώνουμε την εικόνα της μύτης. Υπάρχουν κάποιες άλλες αισθητικές επεμβάσεις που μπορούμε να κάνουμε στο πρόσωπο που μπορούν να συνδυαστούν με την ειρηνοπλαστική? Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω η ειρηνοπλαστική από μόνη της είναι μία μείζωνα επέμβαση, αν θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε με ιατρικούς όρους, δηλαδή μια δύσκολη επέμβαση. Μπορούμε κάτι άλλο να κάνουμε ταυτόχρονα που μπορεί να αλλάξει την υφή του προσώπου? Ναι, έχετε δίκιο. Πράγματι είναι μία επέμβαση μεγάλη. Και ειδικά έτσι όπως έχει εξελιχθεί, μπορεί να μην είναι πλέον βαριά για τον ασθενή, γιατί τα είπαμε αυτά. Δεν είναι βαριά ως βαρύτητα, αλλά για τον χειρουργό έχει πολλή λεπτομέρεια πια. Οπότε παίρνει αρκετές ώρες. Μπορεί να πάρει και 3 ώρες και 4 ώρες για τη ειρηνοπλαστική. Επομένως, δεν θα θέλαμε, παρότι δεν είναι δύσκολο να κάνει κανείς και μια βλεφαροπλαστική ή οτοπλαστική, αλλά δεν θα ήθελε κανείς να πάρει άλλες 2 ώρες, γιατί και εκείνη, και η οτοπλαστική παράδειγμα, έχει τη λεπτομέρειά της. Πρέπει να μετρηθούν ακριβώς και να βγουν συμμετρικά τα ότα. Δηλαδή, πρέπει κανείς να σκεφτεί ότι χρειάζεται πάρα πολύ χειρουργικός χρόνος και νομίζω ότι κατά τη δική μου γνώμη προσωπικά δεν θα ήθελα να κάνω 2 μεγάλες αισθητικές επεμβάσεις μαζί, γιατί θα ήθελα να αφοσιωθώ σε αυτή τη μεγάλη όντως επέμβαση όπως το είπαμε.